Και πόσο έχασε δηλαδή? Έχανε λέει για 20 και έχασε για 11. Α, over. Τι over? Over, είναι πάνω από το πόσο είναι το μπάσκετ. Πάρτα. Ναι, ρε, βλάκα. Ναι, καλά, μου πεις εμένα. Λίγο άκρη, ρε, στη μείνει σε συνέχεια εδώ μπροστά. Έχει κι άλλο γήπεδο. Μα πρέπει να το πούμε στο θέλει, Μπράβο, είναι η πεπτάρα, δες το. Να τρέξεις πάνω κάτω. Πρέπει πάνω κάτω να πούμε να πούμε συνέχεια. Την Πέμπτη σφυράς κι άλλο μάτι. Ωραίος την πέμπτη σειρά. Και αύριο πρέπει... Λάζαρε, μην έρχεσαι από εδώ! Κάτω στο κέντρο! Μάρτον! Όχι. Μείνε. Μάκια. Μπράβο, έλα μας. Μπράβο. Αυτό το παίζει καλά σήμερα. Με την κόκκινη. Για τα σάλα Είστε λίγο, Ναι, σήμερα λέω, για σήμερα. Φαίνεται αυτό, καταλαβες, στο μάτι. Κάνε άκρη ρε μαλάκα, κάνε άκρη. Ναι, ωραία και. Κάνε άκρη σου λέω ρε. Έλα από μέσα ρε μαλάκα, δεν είναι αυτό που κάνεις τώρα. Σταθεί, έλα λίγο από μέσα. Άντε τελείωνε 10 ώρες. Εμπόδιο. να τα σάκεις. Να τα σάκεις. Α, δεν ξέρω. Νομίζω. Μπορεί. Είμαστε στην απορία με το Σπύρο. Ζήτανε μαλάκα Φώτη, συγγνώμη τουλάχιστον. Μπάλα παίζουμε. Γνωστός μου είναι ρε πούστη μου, δηλαδή έλεος. Δεν είναι κανένας άγνωστος. Ένα συγγνώμη είπα. Πολυδάκι, πού είσαι ρε! Περίμενε. Πώς είσαι να σταματήσω. Εδώ! Σκοτώ. Κέντρο, κέντρο, ποιος είναι ρε! Δεν είναι ακόμα, δεν. Ναι, ναι. Φύγατε! Στο μπουτσοκίτες το κάνουμε μαλάκα μόνο με μένα. Μπροστά είναι μετά. Το έκανε επίτηδες, μπροστά ήταν. Κίτρινοι πέρασαν 5.
Ακριβώς μαλάκα. Το boost, είχε κάτι χρονόμετρο. Δεν πειράζει. Όχι. Έχω αυτό που ακούω, τι ήταν αυτό που ακούστηκε. Το χτούπ. Με περιττό θράσος περνάει στα κάμερα χωρίς να σκύβει, γιατί? Δεν πλήρωναμε για να σκύβει και τέτοια. Από ό,τι είδα άλλο, για αυτό πληρώνεις. Από ό,τι είδα για αυτό πληρώνεις όμως. Παρακαλώ ρε μαλάκα. Είναι, σαν τον πατέρα. Τι έγινε, τίποτα δεν είναι. Μαρακα, γιατί με τσιπάνε. Κλείσε λίγο ρε χόλε κέντρο. Δεν μπορώ να μιλήσω κιόλας τώρα. Το απόγλυψο είναι πάλι με απόγλυψο. Κάνεις προπόνηση που είχε έρθει εδώ να κάνει. Κανένα να κάνει προπόνηση. Δεν λέγε τώρα. Λέγε 5-3 χρόνια. Πανάκρε. Αλλά γίνει λίγο άλλο. Πέρασαν 10 πρέζα. Σπαγκάτο να το βάλω στο μαζί. Όλα. Τι θα είναι.
Ο Ντίνος ο ίδιος δεν το δίνει αυτό. Ελπίζω. Μπάλα ήταν. Έτσι σου λέω. Καθαρότατη γέλος. Ό,τι και να γίνει, νομίζω φόλιο. Και φιλί να το δώσεις από την άλλη. Αν και νομίζω ότι άμα το φιλίσεις είναι πάλι. Ενώ είμαι εσείς που δεν μιλάμε. Γιατί ξέρεις τι μου είχε πει, ξέχασα να σου το πω. Σου πω τώρα. Όπως έτσι είπα. Δεν το λες όμως. Ναι, ναι. Αλλά έτσι είπα. Δεν τη βλέπεις τα αποτελέσματα. Λάζαρος. Πάμε το παραδάκι. Δεν είδα, δεν είδα. Κοίτα κατά την ίσια μου. Καλά, καλά. Όποιος είναι ρε, εγώ! Στην ομάδα μας μια βραδιά. 5 κομμάτι. Ναι, ρε μαλάκα. Α, ναι. Κάνε άκρη ρε. Ο Μάκης. Πολύ καλός και πολύ καλό παιδί. Φίλος του Καπόγλη. Α, ναι. Α, είναι, ναι, δίκαιος, κανεδίος μου. Είναι από Κάτζα, ναι. Μπράβο, κάτι. Τους θυμάμαι, αλλά πήγα πλέον. Κατάλαβες τι σου λέει να αφήσεις ποτέ να γυρίσω. Αυτό είναι. Γιατί εκεί το φάει καλά, θα καταλαβες. Είναι λογικό, δεν μπορεί να έχει εντός. Ξαρτάει τι σου είναι. Θα την κάνει, ένα λιγονία το σουτ. Θα το κάνει. Κανά άκρο, εσύ. Και αυτό είναι κοντινόματα βγαίνει το βίντεο. Έλα ρε σπουδί. Εδώ φαίνεται μακριά. Είμαι διαιτής οικονομικά. Εντάξει, λογικό. Τίποτα. Όχο, χτύπησε, ρε εσύ. Χτύπησε ρε. Φάνε το ψηφιτικό. Ναι, το χέρι του. Πήρε οξυδικό. Χτύπησε. Ναι. Και ψυχτικό φέρε. Μου έπεσε άτσα, αλλά είναι καρπός πρέπει να γυρίσει. Πες του να κάνει ένα κοντινό. Από εκεί έχω σκοτεινό.
Και εγώ και τον Περίμενε. Και εγώ και τον τερματοφύλακα. Μωρή παικτάρα, Νίκολα Κόβλε, μην τους ακούς. Ξέρεις θα πω, Και λίγα ήταν. Άμα κοροϊδεύει ο Μπακαλιαράκος. Και θα το δει μετά το βίντεο και θα τα ακούει αυτά. Χαίρομαι πολύ. Νικολακόπουλο, αν τα ακούσει αυτά, σε μεγάλο μηνόπανο. Ένας- Μαζί με τον διοργανωτή. Τι είπες ρε μηνόπανο. Καλό. Τι θα γίνει τώρα. Θα Πορτάλι ήθελα να μιλήσω λίγο στην κάμερα. Πορτάλι δεν έχεις. Δύο πόρτες έχεις. Τι να πεις στην κάμερα. Ότι είσαι προπονητής, παίχτης, αμυντικός, τερματοφύλακας. Κάνε άκρη στροφάκι. Μ' αρέσει, έτσι σε λέω. Έχουν περάσει τα 5 κίτρινοι. Είσαι το στροφάκι Φελαϊνή. Για τις αλλαγές σας. Όχι, όχι. Μιλά πολύ. Μακριά από την μπάλα και. Γιάννη, δες τη δεξιά σου. Άντε Γιάννη. Πλάγια, τα πλάγια. Θα σε ξαναποδομήσουμε. Τουλάχιστον να κάνουν σουτ, κάνε άκρη. Αν το είχαν βάλει δεν θα το είχα γράψει. Δεν φαίνεται από εκεί, ευτυχώς. Τα πλάνα, ναι. Έξι-δύο. 6,5 λεπτά για τέλος. Συν 1 καθυστερήσεις. 6-2. 6,5. Συν 1. Ένα είναι ένα φορό, έτσι δεν το πιστεύεις. Γήπεδα τα λίμνη. Όχι. Εξηγούμαστε για να μην παρεξηγούμαστε. Α. Πίσω. Αρέ τι λέω, πρώτοι βγαίναμε. Ποιος είναι ευρώ. Ναι. Ελλάδα. Εσύ δεν ξέρω. Κάτσε τη χάνω και την κάμερα. Πάμε λίγο, πάμε. Τι τραγουδάνε τώρα μέσα.
είναι τώρα. Ρώτα τον. Ποιος είσαι? Ποιος είσαι εσύ? Όνομα. Μπισκούτα. 5 λεπτά για τέλος. Καλό. Και δεν τα γράφεις λάθος, Κακομοίρη μου. Θα πάρω στην Ευρώ να το βρήκα. Όχι, Όνομα. Βάλε λαμπρόγλι και δεν έχω λαμπρόγλι. Στη δουλειά σου. πάρ' το. Πρέπει να περάσω το λιλάκι πάλι ότι έβαλε λαμπρόγλι. Μία. Μπράβο. Ναι ρε παίκτη. Πάμε κόλλη. Πάλι, πάλι! Έλα, το λύγεις τώρα. 2 λεπτά θέλει. 2 είναι και καθυστερήσεις. Δύο για τέλος. Ρίξτε, ρίξτε, ρίξτε.